Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα αν θα το σκαγα μια μέρα απ' τη δουλειά, αν θα το σκαγα μια μέρα για να φύγουμε με το αυτοκίνητο για κάπου στα γνωστό. Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα αν θα άφηνα μια στάλα εγωισμού, αν θα σ' άφηνα ή αν πίσω σου θα έτρεχα. Ρωτάς αν θα πέφτα για σένα στη φωτιά. Εγώ για σένα